Λοιπόν, το 1980, είμαι 16 χρονών, τότε δηλαδή το 1980, και πηγαίνω πάρα πολύ κινηματογράφο. Κλέβω χρόνο από σχολεία, από πράγματα και τρέχω στον κινηματογράφο. Ένας από τους αγαπημένους μου κινηματογράφους ήταν το Αττικόν, που ήταν στο κέντρο, έπαιζε και κάποιες ώρες που με βολεύανε, το σχολείο ήταν κοντά για να την κοπανάω, και είχε και ωραίο εξώστη, όπου έβγαινες και κάπνιζες κιόλας. Είχε τασάκια, καπνιστής εγώ από τότε. Και παίζεται ο Μέγας Αλέξανδρος του Αγγελόπουλο. Δεν ξέρω τον Αγγελόπουλο, δεν ξέρω τι αυτό, αλλά γενικά βλέπω εγώ κινηματογράφο. Και μπαίνω μέσα και παρακολουθώ. Κάποια στιγμή σηκώνομαι, βγαίνω, κάνω τσιγάρο, ξαναμπαίνω, ελάχιστο κόσμο, τίποτα δεν είχε εκείνη την ώρα που είχα πάει εγώ. Και κάνω αυτή τη δουλειά συνέχεια. Κάθε μισή ώρα να βγαίνω, ας πούμε. Τα έχω χάσει λίγο με την ταινία, δεν την παρακολουθώ ακριβώς. Κάτι νιώθω, δεν ξέρω τι είναι ακριβώς αυτό που νιώθω, κάτι μου δημιουργεί μια αίσθηση περίεργη. Αν και υποτίθεται ότι κυνηγούσα, αλλά δεν είχα δει πόσες να είχα δει τότε ταινίες έτσι διαφορετικές και ενδιαφέρουσες και το ένα και το άλλο. Κολλάω όμως και αφού τελειώνει η ταινία, ξανακάθομαι να την ξαναδώ. Και τότε αντιλαμβάνομαι, συνειδητοποιώ μάλλον, αυτή τη σχέση με το χρόνο. Δηλαδή η ταινία διαχειρίζεται το χρόνο με έναν τρόπο, όπου εγώ το βλέπω για πρώτη φορά στη ζωή μου να το κάνει κάποιος. Είναι πράγματα που με πάνε πολύ μέσα μου η σχέση αυτή με το χρόνο. Καταργεί μάλλον το χρόνο με έναν τρόπο και τον ξαναεφεύρει, με τοποθετεί μέσα εκεί και κάνω ένα ταξίδι χρονικό, όχι στο χρόνο, ένα ταξίδι μέσω του κινηματογράφου, ο οποίος κινηματογράφος, η ταινία αυτή διαχειρίζεται το χρόνο. Αυτό με κόλλησε από τότε και μου άνοιξε έτσι κάποια παράθυρα στο μυαλό μου, τα οποία ήταν θολά, εκείνο το άλλο, αλλά το σκεφτόμουν συνέχεια. Ο Αγγελόπουλος νομίζω είναι ο μέτρα αυτού του πράγματος. Να διαχειρίζεται το χρόνο, διότι αυτό τελικά κάνει, ένα από τα πολύ σπουδαία πράγματα που μπορεί να κάνει η τέχνη του κινηματογράφου είναι να διαχειρίζεται το χρόνο, όπου δεν υπάρχει. Όπου εμείς κάνουμε, οι ήρωες ας πούμε στην ταινία, κάνουν διαδρομή μέσα στο χρόνο, οπότε τον εφευρίσκουν, αφήνουν ίχνη σε αυτό το τοπίο του χρόνου και δημιουργείται και ο χώρος ξαφνικά μέσα από αυτή την χρονική διαδρομή. Και αρχίζει το πράγμα να αποκτά μεγάλο ενδιαφέρον για μένα. Είδα αργότερα, μετά από χρόνια, την Αναπαράσταση και τις άλλες ταινίες του Αγγελόπουλου. Και αν εξαιρέσω την Αναπαράσταση που την αγάπησα για άλλους λόγους, νομίζω ότι ήταν, δεν ξέρω πώς συνέδεσα στο κεφάλι μου ένα μυθιστόρημα του Άρη του Αλεξάνδρου, το Κιβώτιο, που όταν το διάβασα κατάλαβα ότι αυτό ήταν τομή στην ελληνική λογοτεχνία, στη γλώσσα. Έτσι ένιωσα ότι και η Αναπαράσταση σαν ταινία είναι τομή στην ελληνική κινηματογραφία. Αλλά σε όλες τις άλλες ταινίες του Αγγελόπουλου πια τις παρακολουθούσα κάνοντας αυτό την ελεύθερη κατάδυση στο χρόνο, χωρίς περιορισμούς, που μόνο η τέχνη μπορεί να το δημιουργήσει. Και ο Αγγελόπουλος, όπως είπα, μέτρα. Οπότε, πολύ θα ήθελα, νομίζω ότι οι νέοι της ηλικίας τώρα, δηλαδή των 15-20 ετών, αν τους δοθεί ευκαιρία να δουν Αγγελόπουλο, θα τους αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή, επειδή έχουν άλλους κώδικες, πιο σύγχρονους υποτίθεται και τα λοιπά, μέσα στις τεχνολογίες που χειρίζονται ή μέσω μιας άλλης τάσης ζωής, μιας αντίληψης, τα νέα παιδιά δηλαδή που δεν κουβαλάνε ένα φορτίο όπως οι παλαιότερες γενιές,
νομίζω ότι θα το απολαύσουν. Και αυτό μάλιστα που μια διαίσθηση μάλλον θα έλεγα, ότι έχει μεγάλη σχέση ο τρόπος αυτός κινηματογραφίας με την Ανατολή και όχι με τη Δύση. Παρόλο που ο Αγγελόπουλος δούλεψε στη Γαλλία, αυτό και με το άλλο. Η αντίληψη δηλαδή για το χρόνο και αυτό είναι φιλοσοφία που νομίζω μας έρχεται από εκεί. Ίσως από ό,τι ακούω γι' αυτό και αγαπιούνται τόσο πολύ οι ταινίες του στην Ιαπωνία ή σε αυτές τις, και σε αυτές τις χώρες. Νεότεροι, ναι, να πάνε να δουν το Μεγάλο Αλέξανδρο και αυτοί. Και 2 φορές. Δηλαδή για να ανοίξει αυτή η πόρτα και να κάνεις αυτό το ταξίδι, δεν θέλει προσπάθεια, αλλά θέλει μια επιμονή. Να μείνεις εκεί, να μην φύγεις, να μείνεις απέναντι σε αυτό το πράγμα που μπορεί στην αρχή να μην το εκλογικεύεις, να μην μπορείς να έχεις έτσι μια επαφή μαζί του εύκολη, αλλά μόλις κουραστείς, τότε αφήνεσαι και αφού αφήνεσαι λειτουργεί όλο αυτό το ταξίδι.